Γεια σας φίλοι και φίλες, είμαι ο Σπύρος και παρακολουθείτε το κανάλι Car Wash. Σήμερα θα δοκιμάσω ένα καινούριο καθαριστικό για ζάντα. Είναι το Bright Gel της Auto Bright. Λοιπόν, πάμε για να ξεκινήσουμε. Η ζάντα όπως τη βλέπετε πάμε να το δοκιμάσουμε και να δούμε εντυπώσεις. Κουνάτε καλά το προϊόν και ψεκάζεται. Παίρνετε τη βούρτσα, δεν έχει άσχημη μυρωδιά, έχει ευχάριστη μυρωδιά. Γενικά αφαίρεσε την πιο πολύ βρωμιά, καθάρισε καλά, ωραίο προϊόν για ζάντα. Για να σας άρεσε το βίντεο, πατήστε εγγραφή, πατήστε και το like, αφήστε και το σχόλιο σας για να βοηθήσουμε το κανάλι να προχωρήσει και το βίντεο. Είμαι ο Σπύρος και παρακολουθώ το κανάλι Car Wash. Ευχαριστώ.